Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε βιντεάκια αντίδρασης. Που βλέπουμε το τραγούδι λέει σοκολάτα. Δεν ξέρω άμα είναι βλάκια. Είναι καλό. Γιατί από ό,τι βλέπετε και από τον χρόνο δεν το έχω δει. Πάμε να το σχολιάσουμε μαζί. Λοιπόν. Ωραία μπήκε. Όντω. Τι κάνει? Νομίζω ότι μάλλον θα σκέφτεται. Κάτι θα σκέφτεται. Και θα λέει από μας. Άμπε λέει βακανφλά. Θα πολύ κάνει. Ωραία, νταπ. Οκ. Πρώτον, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα έχει χριστουγεννιάτικο δέντρο. Εδώ που είναι δίπλα από το κεφάλι του ενός κούφος. Να είναι χριστουγεννιάτικο. Αυτό δεν βλέπουμε είναι τα Χριστούγεννα. Ωραία. Σοκολάτα, γιο! Σοκολάτα να φάω εγώ! Θέλω σοκολάτα, για αυτό το σοκολάτα. Σοκολάτα! Σοκολάτα να φάω εγώ! Έτσι θέλω σοκολάτα! Τι κάνουμε το φίλο? Θέλω σοκολάτα, γιο! Θέλω σοκολάτα! Γιο! Σοκολάτα! Τώρα φεύγει. Σοκολάτα! Αλλά δεν το πέφτουν. Σοκολάτα να φάω εγώ! Όταν πηγαίνεις στα γκλίτζ και σου δίνουν τα παιχνίδια εκεί πέρα, κάτι τέτοια. Σοκολάτα! Μ' αρέσει να τρώω! Να φάω σοκολάτα! Εδώ σοκολάτα να σκάσει! Να ζω από τόσος! Να φάω σοκολάτα! Να πασίνω εγώ! Σοκολάτα! Να φάω εγώ! Κρίντζαρα. Τέλος πάντων. Good of War, ναι. Θα σας πάω κατευθείαν στο επόμενο βίντεο για να μην... Ναι, περιμένετε. Δεν το έχω βρει, θα ψάξω. Μπορεί σας να σε φανεί κάτι δευτερόλεπτα. Σε μένα όμως θα φανεί πολύ ώρα. Πάω κατευθείαν στο επόμενο βίντεο και τα λέμε μετά. Παιδιά λοιπόν, ήταν να το παρατήσω το βίντεο, αλλά βλέπω, βασικά δεν είδα. Πάω και βλέπω πάνω μου αλκοολκούλι. Ναι, το βλέπω, είμαι subscriber. Και βλέπω ότι λέει κάπου για ένα τραγούδι που σχολιάζει τραγούδια. Μικρός Νικόλας από τον νομό Ηλίας. Ωραία. Το βρήκα ένα μικρό Νικόλα, μου έφασε κάτι παιδικά. Το ένα τραγούδι του δεν το έχω ακούσει, μόνο το ένα. Αυτό δεν το έχω ακούσει, το άλλο το έχω ακούσει. Γι' αυτό πάμε να το δούμε. Νομίζω πως δεν θα αντεσόχω. Οκ. Ωραία, μπιτ. 2010, επιστροφή του μικρού Νικόλα. Πάμε. Νόμιζες πως θα δες όλα, όμως ξεκόλα. Θα φας το καμπί, απ' τον Νικόλα. Θα τρέχεις πάνω κάτω, στον Άι Νικόλα. Μέχρι να λιώσει η σόλα από το παπούτσι. Τσίπα, το γουρουνοπούτσι του Νικόλα του τρελού. Στίχοι, λεπίδες, γι' αυτό σου κάνω του. Θέλεις το καμπί, του από ό,τι βλέπετε, τύπος οδηγάει μία μηχανή για πρώτη φορά. Το τραβάνε από το αμάξι και γι' αυτό βλέπετε να έχει ένα καθυστερημένο γέλιο. Πρώτον αυτός παίζει να μην κάνει πια βίντεο γιατί είναι από το 2010 από ό,τι λέει. Τέλος πάντων, ο Άγιος Νικόλας λέει ότι είναι πάνω στην Ελλάδα. Οκ. Ο μικρός Νικόλας, όσοι δεν ξέρουν, βασικά ο Άγιος Νικόλας είναι, από ό,τι είπε, είναι στην Κρήτη. Μάχει να σου λιώσει όλα. Οκ, πάμε. Δεν πειράζει ίδιο, είναι και αυτού. Νόμιζες πως θα δες όλα, 10 στα 10. Τίποτα δεν είδες το 2010. Επιστρέφει. Ωραία. Από μηχανή πάει σε ένα βάνε γύφτων. Δεν είναι και αυτός, αλλά τέλος πάντων. Ο μικρός Νικόλας, ποτέ να μην το παίζεις, σε μένα δεν ξερόλας.
Γιο, κουνόπανο. Αρχίδι. Ναι, δεν Γιο. αυτό. Τι κάνω. Βουμ, βουμ. What? Τέλος πάντων. Μικρός. Στο κοντά σου. Τέλος. Να, αυτό είναι που είδα. Πάμε να το σχολιάσουμε μαζί. Ναι. Ναι. Ωραία, μπει. Θα φύξουν οι σκύλοι και όλοι οι θεοί. Δώσε προσοχή, Νικόλας ομιλεί. Άσε μας ρεγούβι, παραλύτη μαϊμού. Όπως ο Θεός. Οπα. Παράς μας ρε γούμπι. Πάρε το τι. Περιμένετε λίγο. Θα φύξουν οι σκύλοι και όλοι οι θεοί. Δώσε προσοχή, Νικόλας ομιλεί. Άσε μας ρεγούβι, παραλύτη μαϊμού. Όπως ο Θεός. Παράλυτη μαϊμού. Άσε μας ρε μπούμπι. Παράλυτη μαϊμού. Μπράβο την παράλυτη μαϊμού. Σας ενημερώνω και εγώ ότι θα κάνω ένα rap battle, PUBG vs Fortnite. Δεν θα βγει αυτή τη βδομάδα επειδή θα λίγο καιρό να τα κάνω πάνω βρίσκεται 27. Σας το υπόσχομαι θα βγει κάπου Τρίτη με Τετάρτη. Κάπου εκεί. Πάμε ξανά. Βρίσκομαι παντού, μέρα και νύχτα τριγυρνάω στο χωριό. Με το Γιάννη το πρισμένο και το Γιώργη το μικρό. Είπα ότι Το Γιώργη το πρισμένο και το Γιώργη το μικρό. Πρισμένος γιατί. Τέλος πάντων. σαν άμα είμαι ζωντανός. Είσαι στραβοκεφάλος, γριάρι και χαζός. Είμαι με το σάκι, μέσα στο αμάξι. Μπαίνεις στο ασκόνα για να σε ρημάξει. Τίποτα δεν είδες, τα κάνουμε όλα βίδες. Γαμήθηκε ο Δίας και πέφτουν. Το σχολιαστής πάτσε. Αν δείτε έχει ωραία μπλούζ. Όχι αυτή είναι τώρα που φοράει. Είμαι με το σάκι, μέσα στο αμάξι. Μπαίνεις στο ασκόνα για να σ' τον νόμο Ηλίας. Θα πήξει το σκηνή και θα γαμηθεί ο Δίας. Είναι ο Νικόλας απ' τον νόμο Ηλίας. Θα πήξει το σκηνή και θα γαμηθεί. Έχει πίσω του έναν δεν ξέρω τι. Και πρώτα δεν σκέφτεται. Ρε φίλε έσκασα. Να βγάλετε κόκκουλα ρε βλάκα. Δεν ξέρω τι. Τζιχάδ μου θυμίζει λίγο αυτή η εικόνα. Τέλος πάντων. Δεν το σχολιάσω άλλο. Ναι, τέλος πάντων πάμε στο επόμενο που δεν ξέρω καν ποιο θα είναι. Γι' αυτό το ελπίζω ότι θα βρω ένα καλό. Πάμε σε 3, 2, 1. Είδα. Άρα βρήκα τραγούδι, δεν έχω δει. Λέει all is well. Ναι, δεν ξέρω κάτι που δεν είναι. Οπα. Τι κάνει. Κοίτα λίγο. Κοιτάξτε λίγο. Απρακαντάμπρα. Είδα τα χέρια του. Τι λέει απρακαντάμπρα. Πάμε να το ακούσουμε. करके गोल होठों को करके गोल सीटी बजा के बोल लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल होठों को करके गोल सीटी बजा के बोल
πάτα στη σειρά που χορεύουν τρελά. Άντρα σουγκαρίζουνε. Τι βλέπω. Προβατάκια, ελάτε εδώ. Πάμε εκεί. Δεν ξέρω να κάνω φρύγες. Drone. कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है सॉल्यूशन कुछ पता नहीं सॉल्यूशन जो मिला तो सारा क्वेश्चन क्या था पता नहीं दिल जो तेरा बात बात पे घबराए दिल पे रख के हाथ उसे तू फुसला ले दिल की इडियट है प्यार से उसको समझा ले और घुमाओ सीढ़ी बजा के बोल भैया से उसको समझा ले और घुमाओ Μπάζα! Που κάνε μπάζα. Αυτό μου θυμίζει. Δεν θα άλλο. Θα ανεβάσω το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Το είπα 2 φορές αυτό, αλλά τέλος πάντων.